τον δωρητή αυτού τιμά και το πνεύμα αυτού αποδέχεται. Το δε πνεύμα της δωρεάς αυτής εστί και η υπερτάτη συνείδησης και πλήρωσης της ζωής και η απόλυτος αίσθηση ταύτης, η απόλυτη αίσθηση και η ζωοποιός αναγέννηση τούτη ομοιάζει ως αστραπή εν το σκότος, που την κοιλίαν του μύθου ρηγνύει και εξ αυτής η απόδραση γίνεται της ψυχής του ανθρώπου, που ως μία καινοποιός γέννηση τούτη εμφαίνεται στην ανθρώπινη φύση. Μύθος δε εστί η φυλακή, η ομοιάζουσα ως το κέλυφος, το άθραυστον, που τούτο μόνον δια της πνευματικής πεποιθήσεως, της καθαράς ρήγνεται και στην ζωή παρέχει το ελεύθερο αίσθημα που τούτο εστί και της απειροσύνης το ζωοποιό Άγιο συναίσθημα. Το πάθον του Κυρίου πασαπαρχάς, η παρούσα ημέρα λαμπροφορεί. Δε φεύγουν φιλεορτή, παντηρισσόμενας μαζί. Ο γαρκτής της έρχεται σταυρό να καταδέξαστε. Ετασμούς και μάστιγα, Πιλάτο κρινόμενος, όθεν και εκδούλου τραπιστής έρθει χωρίς, τα πάντα προσφύγεται ή να σώσει τον άνθρωπο. Τον δια τούτο βοήσομαι, φιλάνθρωπε Χριστέ ο Θεός, των κτεσμάτων δώρισε την άφεση, της προσκυνούσιν εν πίστη, το άχραντο πάθος σου. Παρήγορος λόγος. Τούτο δε λέγω προς ημάς τους αδικημένους και τους πενθούντας και τους πάσχοντας και τους πένητας